Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι έμαθες να επικοινωνείς με τη ζωή σε μια γλώσσα που δεν καταλαβαίνει? Κάτι δεν κολλάει και το νιώθεις. Όχι επειδή δεν προσπαθείς αρκετά, αλλά γιατί όσο περισσότερο προσπαθείς, τόσο κάτι μέσα σου σφίγγει. Κάνεις όλα όσα σου είπαν. Σκέφτεσαι θετικά, οραματίζεσαι, γράφεις, περιμένεις. Και όμως υπάρχει μια σιωπηλή απόσταση ανάμεσα σε σένα και αυτό που ζητάς. Σαν να μιλάς και κανείς να μην σε ακούει. Σαν να εκπέμπεις αλλά σε λάθος συχνότητα. Και τότε έρχεται η πιο επικίνδυνη σκέψη. Κάτι κάνω λάθος. Δεν είμαι αρκετά συγκεντρωμένος. Ίσως δεν το θέλω αρκετά. Και ίσως η αλήθεια είναι αυτή. Δεν φταίει αυτό που κάνεις, αλλά αυτό που εκπέμπεις, χωρίς καν να το καταλαβαίνεις. Και όταν το αποδεχτείς, όλα αλλάζουν. Όχι επειδή θα προσπαθήσεις περισσότερο, αλλά επειδή, για πρώτη φορά, θα σταματήσεις. Μεγαλώσαμε με μία απλή εξίσωση. Αν κάνεις περισσότερα, αξίζεις περισσότερα. Αν προσπαθείς αρκετά, κάτι θα συμβεί. Δράση σημαίνει αξία. Προσπάθεια σημαίνει αποτέλεσμα. Και έτσι μάθαμε να πιέζουμε, να κυνηγάμε, να γεμίζουμε κάθε κενό με κάτι παραγωγικό, για να νιώσουμε ότι προχωράμε. Αλλά υπάρχει ένα σημείο που αυτή η λογική αρχίζει να ραγίζει. Γιατί βλέπεις ανθρώπους που κάνουν τα πάντα σωστά και παρόλα αυτά μένουν στο ίδιο σημείο. Και βλέπεις κι άλλους που χωρίς να φαίνεται να προσπαθούν τόσο απλά, τους συμβαίνουν πράγματα. Και τότε γεννιέται η αμφιβολία. Όμως η αλήθεια είναι πιο άβολη από όσο φαίνεται. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που κάνεις. Δεν μετράει ώρες, κόπο ή στρατηγική. Ανταποκρίνεται σε κάτι πολύ πιο σιωπηλό. Σε αυτό που είσαι όταν δεν σε βλέπει κανείς. Σε εκείνη τη στιγμή που δεν προσπαθείς να αποδείξεις τίποτα. Σε εκείνη τη συχνότητα που δεν μπορείς να προσποιηθείς. Και εκεί αρχίζει να αλλάζει το παιχνίδι. Υπάρχει μια γλώσσα που χρησιμοποιείς κάθε μέρα, χωρίς ποτέ να στην έχουν μάθει. Οι άνθρωποι επικοινωνούμε με πράξεις, με λέξεις, με εξηγήσεις, με προσπάθεια. Λέμε τι θέλουμε, δείχνουμε τι κάνουμε, προσπαθούμε να αποδείξουμε ποιοι είμαστε, αλλά το πεδίο δεν λειτουργεί έτσι. Δεν βλέπει τις κινήσεις σου, δεν ακούει τις λέξεις σου, δεν επηρεάζεται από το πόσο προσπαθείς, λειτουργεί σε κάτι πιο λεπτό, πιο αόρατο, πιο αληθινό, σε συχνότητα, σε αυτό που εκπέμπεις χωρίς να το σκέφτεσαι. Σε αυτό που νιώθεις πριν καν το εκφράσεις. Και εκεί βρίσκεται η απόσταση, γιατί εσύ μπορεί να λες ένα πράγμα, αλλά να νιώθεις κάτι εντελώς διαφορετικό. Μπορεί να δηλώνεις σιγουριά, αλλά μέσα σου να υπάρχει αμφιβολία και το πεδίο δεν μπερδεύεται. Δεν διαλέγει ποια εκδοχή σου να πιστέψει, ακούει μόνο αυτό που είναι πιο αληθινό. Γι' αυτό και η αλήθεια είναι απλή αλλά δύσκολη να τη δεις. Μιλάς με λέξεις, αλλά ακούγεσαι ως συναίσθημα. Υπάρχει κάτι που εκπέμπεις συνεχώς, ακόμα και όταν νομίζεις ότι δεν κάνεις τίποτα. Το σώμα σου δεν είναι απλά παρόν, είναι ένας πομπός. Η σκέψη σου δεν είναι απλά ιδέες, είναι ηλεκτρικά σήματα που κινούνται ασταμάτητα και το συναίσθημά σου είναι αυτό που δίνει κατεύθυνση. Είναι το μαγνητικό πεδίο που τραβά ή απομακρύνει εμπειρίες. Όλα μαζί δημιουργούν κάτι αόρατο, αλλά απόλυτα πραγματικό. Ένα σήμα, όχι αυτό που λες ότι θέλεις, αλλά αυτό που πραγματικά είσαι εκείνη τη στιγμή. Και εδώ είναι το σημείο που αλλάζουν όλα. Δεν στέλνεις επιθυμίες, δεν στέλνεις στόχους, στέλνεις κατάσταση. Αν μέσα σου υπάρχει ένταση, αυτό εκπέμπεται. Αν υπάρχει έλλειψη, αυτό πολλαπλασιάζεται. Αν υπάρχει ηρεμία, αυτό γίνεται σημείο έλξης. Το πεδίο δεν χρειάζεται να καταλάβει τι θέλεις. Απλά συγχρονίζεται με αυτό που ήδη είσαι. Και αυτό το σήμα δεν σταματά ποτέ. Υπάρχει μια λεπτή αντίφαση που δεν φαίνεται, αλλά καθορίζει τα πάντα. Λες είμαι καλά, αλλά το σώμα σου είναι σε ένταση. Λες εμπιστεύομαι, αλλά μέσα σου περιμένεις να απογοητευτείς. Οραματίζεσαι αυθονία,
αλλά νιώθεις ότι κάτι λείπει. Και αυτή η απόσταση ανάμεσα σε αυτό που λες και σε αυτό που νιώθεις δεν είναι απλά μία λεπτομέρεια, είναι το ίδιο το μήνυμα, γιατί το πεδίο δεν ακούει τις προθέσεις σου, ακούει τη συνοχή σου, και όταν υπάρχει αυτή η εσωτερική σύγκρουση, ανταποκρίνεται σε αυτό που είναι πιο δυνατό, σε αυτό που επαναλαμβάνεται μέσα σου χωρίς να το προσέχεις, στην αλήθεια που δεν λες δυνατά, αλλά νιώθεις σιωπηλά, και τότε αρχίζεις να βλέπεις το ίδιο μοτίβο ξανά και ξανά. Ουσιαστικά εκπέμπεις δύο διαφορετικά σήματα ταυτόχρονα και το αποτέλεσμα είναι πάντα το ίδιο, στασιμότητα. Γι' αυτό η αλήθεια είναι πιο άμεση από όσο φαίνεται. Δεν σε μπλοκάρει η ζωή, σε μπλοκάρει το σήμα σου. Δεν είναι μαγεία, όσο και αν φαίνεται έτσι. Φαντάσου ένα διαπασόν που πάλεται σε μια συγκεκριμένη συχνότητα και κάπου στο ίδιο δωμάτιο υπάρχει ένα δεύτερο, σιωπηλό, χωρίς να αγγίξει κανείς τίποτα, χωρίς καμία προσπάθεια. Το δεύτερο αρχίζει να δονείται μόνο του, όχι επειδή έγινε κάτι, αλλά επειδή αναγνώρισε κάτι, συντονίστηκε. Έτσι λειτουργεί και η πραγματικότητα γύρω σου. Δεν χρειάζεται να πιέσεις για να έρθει κάτι, δεν χρειάζεται να το πείσεις, απλά πρέπει να υπάρχει αντιστοιχεία, γιατί το πεδίο δεν σου δίνει αυτό που ζητάς, δεν ανταμείβει επιθυμίες, ανταποκρίνεται σε συμφωνίες, σε ό,τι ταιριάζει ενεργειακά με εσένα. Και αυτή είναι η πιο απλή και πιο άβολη αλήθεια. Δεν παίρνεις αυτό που θέλεις, παίρνεις αυτό που ταιριάζει σε σένα. Τη στιγμή που προσπαθείς να είσαι σε υψηλή συχνότητα, την έχεις ήδη χάσει, γιατί η προσπάθεια δεν είναι δύναμη, είναι αντίσταση. Κάθε φορά που προσπαθείς να αναγκάσεις το πεδίο να συνεργαστεί, δημιουργείς ρήγμα μέσα σου. Η επιθυμία δεν είναι κατεύθυνση, είναι απουσία. Όταν θέλεις κάτι έντονα, στέλνεις σήμα έλλειψης. Όταν κυνηγάς το αποτέλεσμα, εκπέμπεις ότι δεν το έχεις ακόμα. Το παράδοξο είναι απλό. Όσο πιο πολύ προσπαθείς να το καταφέρεις, τόσο λιγότερο το πεδίο σε ακούει. Η μαγεία δεν έρχεται μέσα από την πίεση. Έρχεται όταν σταματάς, όταν αφήνεις, όταν γίνεσαι αυτό που θέλεις να δεχτείς. Η υψηλή συχνότητα δεν είναι κάτι που πιάνεις, είναι κάτι που είσαι. Η ταυτότητά σου δεν ζει μόνο στο μυαλό, ζει στο σώμα σου, στους μυς, στην αναπνοή, στις μικρές συσπάσεις που κάνεις όταν ακούς το όνομά σου. Το νευρικό σου σύστημα κρατάει αποτυπώματα, μνήμη συναισθημάτων, προσδοκιών, φόβων, και το μέλλον σου είναι απλώς το παρελθόν σου που επαναλαμβάνεται συναισθηματικά. Μπορείς να οραματιστείς αυθονία, επιτυχία, χαρά, αλλά αν το σώμα σου νιώθει ακόμα ανασφάλεια, έλλειψη, πίεση, εκπέμπεις αυτά τα ίδια μοτίβα στο πεδίο. Κάθε σκέψη που δεν συνοδεύεται από συναίσθημα, κάθε επιθυμία που δεν συνοδεύεται από το αίσθημα του «ήδη είμαι», αποτυγχάνει να γίνει πραγματικότητα. Το σώμα δεν ψεύδεται, απλά θυμάται. Και όσο δεν ανακαλύπτεις αυτά τα αποτυπώματα, το παρελθόν συνεχίζει να καθορίζει το παρόν και το μέλλον σου. Ποιος είσαι πριν ξεκινήσεις να εκδηλώνεις, πριν γράψεις οραματισμούς, πριν πεις λέξεις, πριν ζητήσεις οτιδήποτε από το πεδίο? Η ταυτότητά σου είναι ο κώδικας που διαβάζει το σύμπαν, όχι τα όνειρά σου, όχι οι επιθυμίες σου, αλλά η βαθύτερη, αόρατη εκδοχή του εαυτού σου που ήδη υπάρχει. Αυτός ο κώδικας μεταδίδεται σιωπηλά κάθε στιγμή μέσω της στάσης του σώματος, της ανάσας, της εσωτερικής σου βεβαιότητας ή αμφιβολίας. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στα λόγια σου. Ανταποκρίνεται σε αυτόν τον αόρατο, μόνιμο, εσωτερικό σου σήμα. Και αν η ταυτότητά σου είναι ακόμα δεμένη με φόβο, έλλειψη ή προσπάθεια, όλα όσα ζητάς θα έρχονται λειψά ή με καθυστέρηση. Όχι γιατί απέτυχες, αλλά γιατί το σύμπαν διαβάζει τον κώδικά σου και όχι τα όνειρά σου. Μπορεί να κάνεις τα πάντα σωστά. Οραματίζεσαι, γράφεις, επαναλαμβάνεις, ακολουθείς κάθε τελετουργία, κι όμως τα αποτελέσματα δεν έρχονται.
Ο λόγος, η ταυτότητα από την οποία ενεργείς. Μπορείς να προσπαθήσεις να εγκαταστήσεις νέο λογισμικό σε ένα παλιό λειτουργικό σύστημα που συνεχίζει να τρέχει παλιές εντολές. Κάθε προσπάθεια, κάθε τεχνική, κάθε νέα αρχή παραμένει σε σύγκρουση με τον κώδικα που ήδη εκπέμπει το σώμα και η ψυχή σου. Ο σιωπηλός σαμποτέρ ζει μέσα σου. Είναι η ίδια η παλιά εκδοχή του εαυτού σου που ασυνείδητα κρατάει το πεδίο μακριά από τη νέα σου συχνότητα. Μέχρι να ευθυγραμμιστείς με το νέο σου σήμα, κανένα εξωτερικό εργαλείο δεν μπορεί να παρακάμψει αυτό το σύστημα. Δεν αλλάζεις ταυτότητα με προσπάθεια ή πίεση. Δεν πείθεις τον εαυτό σου να γίνει κάτι που δεν είναι. Η αλλαγή έρχεται με επανάληψη της κατάστασης, με μικρά σιωπηλά βήματα που ενσωματώνουν τη νέα συχνότητα, με ενσυνειδητότητα, με το να ζεις την καλύτερη εκδοχή σου σαν να είναι ήδη εδώ. Κάθε αναπνοή, κάθε στάση, κάθε ήσυχο βλέμμα στον καθρέφτη γίνεται ένα μικρό βήμα ευθυγράμμισης. Δεν πείθεις τον εαυτό σου, τον συνηθίζεις ξανά και ξανά. Και όσο περισσότερο επιτρέπεις στον νέο εαυτό να υπάρχει πριν γίνει αληθινός, τόσο πιο γρήγορα η παλιά ταυτότητα ξεθοριάζει, αφήνοντας χώρο για το πραγματικό σου σήμα να ακουστεί. Πριν αγγίξεις το κινητό, πριν η μέρα σε τραβήξει στην ενέργειά της, πάρε μία βαθιά ανάσα. Επίλεξε 3 λέξεις που περιγράφουν καταστάσεις, όχι πράγματα. Όχι δηλώσεις και επιθυμίες, αλλά συχνότητες, νιώσετες, αγκάλιασέτες. Άφησέτες να διαχυθούν στο σώμα και στο πεδίο γύρω σου. Δεν ζητάς, δηλώνεις. Με κάθε μικρή παλμική στιγμή, το σήμα σου γίνεται καθαρότερο, πιο συνεκτικό, όλο και πιο δύσκολο να αγνοηθεί από το σύμπαν. Όλα όσα πατάνε τα κουμπιά σου είναι οι αληθινές δοκιμασίες. Ένα μήνυμα που έμεινε στο διαβάστηκε, μία εκκρεμότητα που σε πιέζει. Εκεί που οι περισσότεροι αντιδρούν αυτομάτως, εσύ έχεις επιλογή. Δεν μετράει τι λες ή τι σκέφτεσαι. Εκεί δεν φαίνεται η πρόθεσή σου, φαίνεται η ταυτότητά σου. Κάθε μικρή αντίδραση ή κάθε ήρεμη ανάσα γίνεται ένας καθρέφτης της νέας σου συχνότητας. Αυτό που επιλέγεις να είσαι στη στιγμή της πρόκλησης καθορίζει τι αντανακλά πίσω το πεδίο. Η αλλαγή δεν έρχεται από μεγάλες στιγμές ή άλματα. Έρχεται από τις μικρές σιωπηλές επιλογές που κάνεις κάθε μέρα. Μία παύση αντί για μία αυτόματη αντίδραση. Μία ψύχρεμη εκτίμηση αντί για τυφλό άγχος. Μία ήρεμη αναπνοή αντί για μία βιαστική κίνηση. Δεν αλλάζει η ζωή σου από άλματα, αλλά από μικρές ασυνέχειες στο παλιό σου μοτίβο. Κάθε μικροαπόφαση είναι μια μικρή ρύθμιση, ένα σήμα που στέλνεις στο πεδίο. Αυτό που ήμουνα δεν ελέγχει πια την ενέργειά μου. Η συχνότητά σου δεν υπάρχει στο κενό. Ζει ανάμεσα σε ήχους, εικόνες, ανθρώπους, σκέψεις. Η ενέργεια που δέχεσαι γίνεται μέρος του σήματός σου. Δεν αρκεί να αποφεύγεις τοξικές καταστάσεις ή αρνητικούς ανθρώπους. Επιλέγεις συνειδητά τι αφήνεις να αγγίξει την ενέργειά σου. Μουσική, φωτισμός, περιβάλλον, μικρές σκέψεις, όλα καθορίζουν την αίσθηση του ποιος είσαι στο τώρα. Η ενεργειακή υγιεινή δεν είναι πολυτέλεια. Είναι το να γίνεσαι φορέας της συχνότητας που θέλεις να εκπέμπεις. Η μεγαλύτερη μετατόπιση δεν είναι στο τι κάνεις, αλλά στο ποιος είσαι. Από performer που τρέχει πίσω από αποτελέσματα, σε broadcaster που εκπέμπει την ίδια του τη συχνότητα. Σταμάτα να αποδεικνύεις. Ξεκίνα να εκπέμπεις. Κάθε σου πράξη, κάθε παύση, κάθε ανάσα γίνεται σήμα. Δεν κυνηγάς το μέλλον σου. Γίνεσαι η συχνότητα που το τραβάει σε σένα. Η άφεση εδώ δεν σημαίνει τα παρατάω. Σημαίνει ότι δεν έχεις πλέον ανάγκη το αποτέλεσμα. Η προσπάθεια, η επιθυμία, η αγωνία, όλα απελευθερώνονται. Και τότε συμβαίνει το παράδοξο.
Όταν δεν το χρειάζεσαι, αρχίζει να σε χρειάζεται. Η συχνότητά σου γίνεται πλήρης, ακλόνητη, αδιέρετη. Δεν ζητάς πια, δεν κυνηγάς, απλώς είσαι. Και η ζωή ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι. Δεν χρειάστηκε ποτέ να γίνεις κάτι άλλο. Δεν χρειάστηκε να κυνηγήσεις, να πείσεις, να αποδείξεις. Ήσουνα ήδη η συχνότητα που ήθελες να εκπέμπεις. Απλώς έχεις χαθεί μέσα στον θόρυβο, στις φωνές των άλλων, στις παλιές σου συνήθειες. Τώρα, με μία παύση, μία ανάσα, μία στιγμή σιωπής, θυμάσαι ποιος είσαι και έτσι απλά ο κόσμος αρχίζει να συντονίζεται μαζί σου. Αν όλα όσα άκουσες βγάζουν νόημα για σένα, γράψε στα σχόλια «Θυμάμαι». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.